Χαίρετε. Είναι 8 Νοεμβρίου 2014 και θα συζητήσουμε για δύο κόλπα. Το πρώτο κόλπο αφορά τον υπολογισμό ημιτόνων και συνημιτόνων 30, 45 και 60 μοιρών ή αν θέλετε σε ακτίνια πι τρίτα, πι τέταρτα, πι έκτα. Είναι ένα θέμα το οποίο ταλαιπωρεί αρκετά τους μαθητές, οι οποίοι όταν παρουσιάζεται κάποιο συνημίτονο των 45 μοιρών ή ημίτονο των 60 μοιρών αναρωτιούνται και δεν θυμούνται πόσο είναι. Για τα ημίτονα πρώτα. Όπως βλέπετε έχουμε τρία κλάσματα με κοινό παρονομαστή το 2. Στη συνέχεια βάζουμε αριθμητές κατά αύξουσα σειρά 1, 2 και 3. Και μετά παίρνουμε τις τετραγωνικές ρίζες των αριθμητών, ρίζα 1, ρίζα 2, ρίζα 3. Φυσικά το ρίζα 1 κάνει 1, έτσι. Έχουμε βρει τα ημίτονα των 30, 45 και 60 μοιρών. Δηλαδή, το ημίτονο 30 είναι 1 δεύτερο, το ημίτονο 45 είναι ρίζα 2 δεύτερα και το ημίτονο 60 είναι ρίζα 3 δεύτερα. Νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο. Πρέπει να το φέρνετε στο μυαλό σας και να βρίσκετε τα ημίτονα με αυτόν τον τρόπο. Με αντίστοιχο τρόπο βρίσκουμε και τα συνημίτονα. Στη δεξιά πλευρά το παρουσιάζω. Έχουμε καταρχήν τρία κλάσματα με κοινό παρονομαστή το 2. Εδώ έχουμε μία διαφορά. Στους αριθμητές τους βάζουμε κατά φθήνουσα τάξη. 3, 2, 1. Παίρνουμε τις τετραγωνικές ρίζες. Έχουμε συνημίτονο 30, συνημίτονο 45 και συνημίτονο 60. Νομίζω ότι είναι αρκετά εύκολο. Φυσικά μπορείτε να βρείτε και την εφαπτωμένη και συνεφαπτωμένη των 30, 45 και 60 απλώς διαιρώντας ημίτονο με συνημίτονο, έτσι. Κάντε μερικές προπονήσεις μόνοι σας και νομίζω ότι θα το μάθετε και θα το θυμάστε για πάντα. Ένα δεύτερο κόλπο τώρα. Αυτοί που έχουν βρει, τους έχουν κάνει αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο, πρέπει να έχουν ταλαιπωρηθεί αρκετά με τέτοιες παραστάσεις. Ημίτονο 3 π μείον χ, συνημίτονο 5 π δεύτερα συν χ, εφαπτωμένη 3 π δεύτερα μείον χ κτλ. Νομίζω ότι είχαν ταλαιπωρηθεί αρκετά, γιατί έπρεπε να ξέρουν αρκετά πράγματα απ' έξω. Τώρα θα πούμε ένα κόλπο που τα βρίσκουμε αυτά πάρα πολύ εύκολα. Το πρώτο βήμα είναι να βρίσκουμε που καταλήγει η γωνία, σε ποιο τεταρτημόριο, στο πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο, στο τέταρτο. Αυτό το OES που βλέπετε εδώ σημαίνει το εξής, ότι αν καταλήγει στο πρώτο τεταρτημόριο το όμικρον, σημαίνει ότι όλα είναι θετικά. Το ήτα στο δεύτερο τεταρτημόριο σημαίνει ότι το ημίτονο είναι θετικό και εννοείται ότι τα άλλα αρνητικά. Στο τρίτο η εφαπτωμένη και η συνεφαπτωμένη θετική, ενώ στο τέταρτο το συνημίτονο θετικό. Δηλαδή το ES είναι ένα κόλπο για να βρίσκουμε το πρόσημο των τριγωνομετρικών αριθμών. Λοιπόν, ας δούμε αυτές τις γωνίες. 180 συν χ. Το 180 συν χ, το χ υποτίθεται ότι είναι μια πολύ μικρή θετική γωνία. Με ενδιαφέρει που καταλήγει το μη. Θυμάστε ποιο είναι το μη?
είναι εκεί που η τελική πλευρά της γωνίας τέμνει τον τριγωνομετρικό κύκλο. Αυτό καθορίζει σε ποιο τεταρτημόριο καταλήγει η γωνία. Ας πούμε, στο 180 συν χ, μέχρι εδώ είναι 180 συν χ. Άρα αυτή η γωνία καταλήγει στο τρίτο τεταρτημόριο, που από ό,τι βλέπω από το ε, οι εφαπτώμενες και οι συνεφαπτώμενες είναι θετικές, ενώ όλοι οι άλλοι τριγωνομετρικοί αριθμοί είναι αρνητικοί. Το 270 συν χ, ξεκινάμε όμικρον α, 90, 180, 270 συν χ. Όπως βλέπετε καταλήγει στο τέταρτο τεταρτημόριο, όπου συνημήτωνο θετικό και όλα τα άλλα αρνητικά. Το 90 μείον χ είναι 90 μείον χ, μια μικρή θετική γωνία είπαμε το χ. Το 90 μείον χ λοιπόν είναι στο πρώτο τεταρτημόριο, όπου όλοι οι τριγωνομετρικοί αριθμοί είναι θετικοί. Να δούμε το ίδιο, αλλά εργαζόμενοι σε ακτίνια. Ας πούμε π συν χ είναι π συν χ, τρίτο τεταρτημόριο. 3π δεύτερα μείον χ. Ξεκινάω μια φορά το π δεύτερα, 2, 3, πλην χ πάλι στο τρίτο. 5π δεύτερα συν χ. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο λίγο χ δεύτερο τεταρτημόριο. Λοιπόν, νομίζω ότι το καταλάβατε. Το δεύτερο βήμα, που είναι λιγάκι δύσκολο, δηλαδή στην αρχή μέχρι να το πιάσετε, αν η γωνία έχει 180, 360 ή π, 2π και τα λοιπά, δηλαδή πολλαπλάσια των 180 μοιρών ή πολλαπλάσια του π, τότε οι τριγωνομετρικοί αριθμοί διατηρούνται. Δηλαδή αν έχω ημίτονο παραμένει ημίτονο, αν έχω εφαπτωμένη παραμένει εφαπτωμένη, και αντίστοιχα και στους άλλους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Αν έχω 90, 270 ή σε ακτίνια π δεύτερα, 3π δεύτερα, πολλαπλάσια των 90 μοιρών ή πολλαπλάσια του π δεύτερα, τότε το ημίτονο γίνεται συνημίτονο και η εφαπτωμένη συνεφαπτωμένη. Να κάνουμε μερικά παραδείγματα. Αυτό εδώ ας πούμε, το ημίτονο π μείον χ, εδώ έχει το αποτέλεσμα, να το εξηγήσουμε όμως. Πρώτα το πρώτο βήμα το θυμάστε, η γωνία π μείον χ είναι π μείον χ είναι στο δεύτερο τεταρτημόριο, όπου τα ημίτονα είναι θετικά, συν λοιπόν. Και επειδή έχω π, ο τριγωνομετρικός αριθμός δεν αλλάζει, δηλαδή το ημίτονο παραμένει ημίτονο. Άρα ημίτονο χ, αυτό τώρα. Το συνημίτονο 3π δεύτερα μείον χ. Να δούμε που βρίσκεται η γωνία. 1π δεύτερα, 2π δεύτερα, 3 φορές το π δεύτερα μείον χ είναι πάλι στο δεύτερο, έτσι, όπου μόνο οι εφαπτώμενες και οι συνεφαπτώμενες είναι θετικές. Τα συνημίτωνα είναι αρνητικά, μείον λοιπόν. Και επειδή έχω 3π δεύτερα, πολλαπλάσιο του π δεύτερα, το συνημίτωνο γίνεται ημίτονο, μείον ημίτονο χ δηλαδή. Να δούμε αυτό. Εφαπτωμένη 5π συν χ. Πρώτα, επειδή έχουμε και μια εμπειρία, το 5π το γράφουμε 4π συν π και το 4π αντεγιά, φεύγει, τα έχουμε πει αυτά. Επομένως είναι σαν να έχω το εφαπτωμένη π συν χ. Η γωνία π συν χ
είναι στο τρίτο τεταρτημόριο, όπου οι εφαπτώμενες είναι θετικές. Συν λοιπόν, εφαπτωμένη χ. Δεν αλλάζει ο τριγωνομετρικός αριθμός, γιατί έχουμε π. Και αυτό εδώ έχουμε 3π δεύτερα μείον χ. Δηλαδή μια φορά το π δεύτερα, 2 φορές, 3 φορές το π δεύτερα, μείον χ είναι στο τρίτο τεταρτημόριο, όπου και η συνεφαπτωμένη είναι θετική. Άρα έχουμε συν εδώ. Μόνο που εδώ πέρα έχουμε 3π δεύτερα και η συνεφαπτωμένη γίνεται εφαπτωμένη. Αυτά είναι για σας. Ελπίζω να το καταλάβατε. Επαναλαμβάνω, πρώτα βρίσκουμε που καταλήγει το σημείο μη, η γωνία. Οπότε βρίσκουμε το πρόσημο με το OES. Στη συνέχεια, αν πρόκειται για πολλαπλάσιο 180 ή π, 360 ή 2π και τα λοιπά, τότε οι τριγωνομετρικοί αριθμοί διατηρούνται. Ημίτονο σε ημίτονο, συνημίτονο σε συνημίτονο και τα λοιπά. Αν έχουμε 90-270 ή π δεύτερα 3π δεύτερα, πολλαπλάσια των 90 μοιρών ή σε ακτίνια του π δεύτερα, τότε το ημίτονο γίνεται συνημίτονο και η εφαπτωμένη συνεφαπτωμένη. Κάντε καμιά προπόνηση με αυτές τις ασκησούλες και νομίζω ότι τελείωσα. Ελπίζω να σας βοήθησα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.